Λοιπόν, πάμε τώρα, Άρση, να καλωσορίσουμε τον σημερινό μας καλεσμένο, να κάνεις την παρουσίαση. Με μεγάλη μας χαρά. Έτσι. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Ηρακλή Μπουραντά, ο οποίος είναι συνειδητής και γενικός διευθυντής της Novoville. Καλώς ήρθατε, καλή χρονιά. Καλημέρα. Καλημέρα και ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς πάρα πολύ. Είναι μια πλατφόρμα που δημιουργήθηκε από τον κύριο Μπουραντά και τον συνεταιρό του για τον Δημότη, σε συνεργασία με τους Δήμους. Εγώ είμαι φαν της πλατφόρμας, ομολογώ, την έχω κατεβασμένη για όλα τα ζητήματα που αφορούν τον πολίτη, εκεί αναφέρομαι. Για εξηγήστε μας λοιπόν, για να καταλάβει και ο κόσμος μας παρακολουθεί, τι ακριβώς είναι αυτή η πλατφόρμα, πού βοηθάει. Η Novoville είναι μια τεχνολογική εταιρεία, η οποία βρίσκεται πλέον σε μια φάση ταχείας ανάπτυξης και ασχολείται στον ευρύτερο τομέα αυτού που λέμε government technology. Δηλαδή δημιουργούμε τεχνολογίες για τους Δήμους, εμείς εστιάζουμε στους Δήμους και τις περιφερειακές τοπικές κυβερνήσεις και ουσιαστικά ψηφιοποιούμε τις υπηρεσίες των Δήμων, μια σειρά από υπηρεσίες των Δήμων που προσφέρουν στους πολίτες. Ο στόχος είναι διτός. Ο πρώτος στόχος είναι προφανώς η καλύτερη εξυπηρέτηση και η καλύτερη εμπειρία του πολίτη και ο δεύτερος στόχος είναι να προσφέρουμε εργαλεία στους Δήμους, στις δημοτικές υπηρεσίες και στους ανθρώπους που λαμβάνουν αποφάσεις, ώστε να κάνουν καλύτερα και πιο αποτελεσματικά τη δουλειά τους. Να το πούμε απλά, ο Δημότης όταν διαπιστώνει ένα πρόβλημα, το εντοπίζει, το φωτογραφίζει, το ανεβάζει στο app που έχει κατεβάσει στην εφαρμογή στο κινητό του και πάει απευθείας στο Δήμο. Στο Δήμο Αθηναίων. Ο Δήμος Αθηναίων έχει συνεργασία με την Novoville, λακκούβα, σπασμένος κάδος απορριμμάτων, πάρα πολλά τέτοια μικρά που κάνουν τη ζωή μας δύσκολη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι ένα από τις υπηρεσίες που, εν πάση περιπτώσει, είναι διαθέσιμες στην πλατφόρμα. Ουσιαστικά έχουμε πλέον φτιάξει μια σειρά από λύσεις που αγγίζουν τρία μεγάλα θέματα. Ναι. Τρεις μεγάλες κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι σαν και αυτή που ανέφερε η κυρία Γιαννέλου, δηλαδή μια σειρά από ζητήματα καθημερινότητας, στο να μπορέσω να κάνω το έτοιμά μου, να κάνω μια πληρωμή, να ζητήσω ένα πιστοποιητικό, να πω την άποψή μου, να γίνω εθελοντής. Έχει και τέτοιες να κάνω την αίτησή μου ηλεκτρονικά, αυτό που εμείς ονομάζουμε CRM. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία υπηρεσιών αφορούν τη στάθμευση και την κινητικότητα, όπου ουσιαστικά ψηφιοποιούμε τη στάθμευση και φέρνουμε όλα τα τοπικά μέσα, διαθέσιμα μέσα κίνηση σε μια πόλη και κινητικότητας στο κινητό του Δημότη, μέσα από το ίδιο πορτοφόλι να μπορώ να παρκάρω, να πάρω το λεωφορείο, να πάρω το ποδήλατο και να μετακινηθώ. Αυτό δεν έχει χτυπήσει κόκκινο, γιατί νομίζω είναι ένα από τα είναι από τα μεγαλύτερα θέματα ζητήματα σύγχρονης πόλης κινητικότητα και γι' αυτό εμείς έχουμε εστιάσει πολύ τα τελευταία χρόνια σε αυτό. Και η τρίτη μεγάλη κατηγορία που κυρίως δραστηριοποιούμαστε στη Μεγάλη Βρετανία σε αυτό αφορά τις ενεργειακές αναβαθμίσεις των κτηρίων. Πώς μια πολύπλοκη διαδικασία, στην οποία επενδύονται δισεκατομμύρια από τις κυβερνήσεις όλη την Ευρώπη, εμείς ερχόμαστε με εργαλεία να απλοποιήσουμε μια πολύπλοκη διαδικασία. Για δώστε μας ένα παράδειγμα. Να σας πω, φανταστείτε ότι σήμερα για να πάρω ένα παράδειγμα που είναι πιο κοντά στα ελληνικά δεδομένα. Ναι. Ένα από τα προγράμματα που τρέχουν στην Ελλάδα είναι το λεγόμενο εξοικονομώ. Αντίστοιχα προγράμματα τρέχουν σε όλη την Ευρώπη, γιατί κάθε ευρωπαϊκή χώρα έχει θέσει στόχους για μείωση των ρήπων στο πλαίσιο της κλιματικής αλλαγής. Αυτό μπορεί να ξεκινήσει από τον ίδιο τον πολίτη, ο οποίος δεν ξέρει τι μπορεί να κάνει σπίτι του. Άρα, το πρώτο στάδιο είναι να βοηθήσουμε τον πολίτη βάζοντας πολύ απλά δεδομένα για το κτίριό του και να του πει το σύστημα ότι με βάση αυτά που μου λες και κάποια μοντέλα που έχουμε αναπτύξει, αν κάνεις ΑΒΓ, αν αλλάξεις την αντλία θερμότητας, βάζεις θερμοπρόσωψη και εκφώματα, θα εξοικονομήσεις ΑΒΓ και θα μειώσεις τους ρήπους κατά τόσο. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι να μπορέσει να κάνει όλη τη διαδικασία ηλεκτρονικά. Να κάνει τις αιτήσεις του κτλ. Χωρίς γραφειοκρατία. Χωρίς γραφειοκρατία. Το τρίτο βήμα είναι, εφόσον εγκριθεί, να πάρει τη χρηματοδότηση και στη Μεγάλη Βρετανία το σύστημα είναι πιο άμεσο. Δηλαδή, τα χρήματα πάνε κατευθείαν στους εργολάβους, τους πιστοποιημένους και παρακολουθούν όλοι οι συντελεστές, οι stakeholders αυτής της διαδικασίας, πού βρίσκεται το έργο, πότε ολοκληρώνεται, υπάρχει ψηφιακό πιστοποιητικό για κάθε κτίριο και έτσι σε μια προοπτική 20 ετίας, 25 ετίας που αποδίδουν όλα αυτά τα επενδυτικά σχέδια, έχουμε τα δεδομένα σε κάθε τομέα της κυβέρνησης διαθέσιμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί κρατώνται τα δεδομένα.
Σήμερα περίπου εξυπηρετούμε και συνεργαζόμαστε με 100 δήμους και πλέον. Στις 3 αυτές χώρες που είναι οι βασικές χώρες που δραστηριοποιείται η εταιρεία, τη Μεγάλη Βρετανία, την Ελλάδα και την Κύπρο. Οι δήμοι έχουν παρόμοιες ανάγκες, Ναι. αντιμετωπίζουν παρόμοιες προκλήσεις, αλλάζουν τα θεσμικά πλαίσια και προφανώς κάποιες ιδιαιτερότητες, αλλά η γενική εικόνα είναι κοινή. Οι πόλεις αντιμετωπίζουν πλέον ζητήματα βιωσιμότητας με την κλιματική αλλαγή. Τα είδαμε και χτες. Το είδαμε. Η τεχνολογία έρχεται να δώσει εργαλεία, έρχεται να βοηθήσει στο να τα δεδομένα που παράγονται και όλα αυτά τα στοιχεία που συλλέγονται να βοηθήσουν τους ανθρώπους που λαμβάνουν αποφάσεις να λάβουν καλύτερες αποφάσεις και προφανώς να βελτιώσουν την καθημερινότητα των πολιτών στις πόλεις. Εμείς έχουμε δεδομένα, περίπου εξυπηρετούμε 3 με 3,5 εκατομμύρια ανθρώπους το χρόνο. Έτσι. Καταλαβαίνετε ότι ο όγκος των δεδομένων που συλλέγουμε από αυτές τις συναλλαγές των πολιτών με τους δήμους τους είναι τεράστιος πλούτος. Από αυτά τα δεδομένα προσπαθούμε να εξάγουμε γνώση και με την αξιοποίηση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης, ούτως ώστε proactively, δηλαδή έγκαιρα, να μπορέσουμε να προλάβουμε καταστάσεις ή να δώσουμε στοιχεία και εργαλεία σε αυτούς που λαμβάνουν αποφάσεις, να είναι πιο στοιχειοθετημένες οι αποφάσεις αυτές. Θα σας πω κάποια παραδείγματα έτσι ενδεικτικά του πού εστιάζονται κυρίως από την πλευρά των πολιτών τα μεγάλα τους ζητήματα στην καθημερινότητά τους. Ξεκινώντας από τα αιτήματα καθημερινότητας, θα έλεγα ότι διαχρονικά τα πρώτα 3 κατηγορίες αιτημάτων έχουν να κάνουν με την ασφάλεια, το φωτισμό, Μάλιστα. έχουν να κάνουν με την καθαριότητα και έχουν να κάνουν με το οδικό δίκτυο και την προσβασιμότητα. Μάλιστα. Είτε αυτό είναι πεζοδρόμιο, είτε είναι διαβάσεις, είτε είναι... Ναι. Η μεγάλη επίσης κατηγορία και ένα μεγάλο ζήτημα σε όλες τις σύγχρονες πόλεις είναι η στάθμευση. Το πού μπορώ να παρκάρω, πόση ώρα θα μου πάρει να παρκάρω, μπορώ να πάω με το αυτοκίνητό μου εκεί πέρα που θέλω. Αυτά είναι ζητήματα που ακόμα, ενώ η τεχνολογία έχει προχωρήσει, έχουν βγει έτσι και πρακτικά δεν μπορούν να λυθούν από τους Δήμους. Πρακτικά, χωρίς την τεχνολογία και χωρίς κάποιες αλλαγές στον τρόπο που μετακινούμαστε, δεν μπορούν να λυθούν. Έτσι. Δεν φτάνουν οι θέσεις υφιστάμενες για να εξυπηρετήσουν όλη τη ζήτηση. Αυτό βέβαια είναι πολυπαραγωγικό. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τα μέσα μαζικής μεταφοράς, έχει να κάνει με ένα ευρύτερο σχεδιασμό. Εμείς έχουμε... ακούγονται σας διακόπτω κατά καιρός να μπουν διόδια στο κέντρο της Αθήνας, ο Κηφισός να είναι όχι 7 με 10 το πρωί, να μην κυκλοφορούν τα φορτηγά. Είναι... Μια εισπρακτική πολιτική δεν θα λύσει το θέμα. Κοιτάξτε, η ελεγχόμενη στάθμευση δεν έχει μόνο εισπρακτικό χαρακτήρα. Δεν λέω για την ελεγχόμενη. Η ελεγχόμενη έχει σώσει διόδια, να έχεις διόδια στο κέντρο της Αθήνας. Όλα τα κέντρα των πόλεων, των σύγχρονων πόλεων έχουν ελεγχόμενη στάθμευση. Για τα διόδια που είπε ο Ανέστης αυτό. Τα διόδια έχουν μπει σε αρκετές ευρωπαϊκές πόλεις. Θα πω το παράδειγμα του Λονδίνου. Δεν έλυσε το πρόβλημα. Δεν το έλυσε. Είναι πάρα πολύ ακριβό κάποιος να μπει με το αυτοκίνητο στο κέντρο του Λονδίνου. Εντάξει, πληρώνουν πάνω από 20 λίρες. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε ότι η τάση ευρωπαϊκές πόλεις τα τελευταία χρόνια είναι οι πεζοδρομήσεις των κέντρων. Αυτό σημαίνει ότι με ένα σταδιακό τρόπο, στην Ελλάδα θα έλεγα ότι πρέπει να πάμε να είμαστε πιο VA, να πάμε σε αποτρεπτικές πολιτικές που να δώσουν χώρο. Δεν έχει ανοίξει ο δρόμος τώρα στο Παναθηναϊκό στάδιο μπροστά εκεί πέρα τόσο καιρό τώρα και βγαίνει ο Δήμαρχος και λέει τον Ιανουάριο λέει θα ανοίξει. Λέει ποιο ανού χρόνο. Την Αμαλίας λέμε τώρα. Έρηδες να ανοίξει, να μην ανοίξει. Αρχαιολογικός χώρος, όχι αρχαιολογικός χώρος. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν. Όχι, αυτό το θέμα της στάθμευσης τώρα που συζητάμε και το πάρκινγκ είναι πάρα πολύ σημαντικό και το πώς θα γίνουν βιώσιμες οι πόλεις. Και αφορά τους πάντες. Και επίσης το θέμα της κυκλοφορίας στο κέντρο της Αθήνας και όχι μόνο, γιατί δεν είναι μόνο το κέντρο της Αθήνας, είναι γενικότερα και οι περιοχές γύρω από το κέντρο, οι οποίες, το Παγκράτη δεν είναι βιώσιμο, η Κυψέλη δεν είναι βιώσιμη, η Αμπελόκηπη δεν είναι βιώσιμη. Προσφάτως και το Μαρούσι που έχουν μαζευτεί όλες οι εταιρείες τεχνολογίας δεν είναι βιώσιμο. Εδώ νομίζω χρειάζεται μια στρατηγική που να αντιμετωπίσει ολιστικά το θέμα. Είδαμε με το 112 που ήχησε,
που δεν βγήκε ο κόσμος, δεν πήγε στις δουλειές του κλπ. Εντάξει, υπήρχαν παράπονα πολλά, τα λέγαμε και εμείς από τους γονείς με τον ευνηδιαστικό τρόπο που έγινε. Όμως θα πρέπει να το δει πιο συνολικά το θέμα η κυβέρνηση αυτό. Και να πει ότι σε τέτοιες περιπτώσεις, ναι, το 112, ναι, αφήνω τους γονείς και τα παιδιά στο σπίτι. Οι γονείς όμως αυτοί δουλεύουν. Η τηλεεργασία να εφαρμοστεί με πιο σωστό τρόπο. Έτσι. Να γίνει τύπου υποχρεωτική. Όχι να σε επιβαρύνουν με άδειες, να σε υποχρεώνουν να πάρεις άδεια ή να σου λένε όχι, αν είχες την επόμενη μέρα τηλεεργασία τη χάνεις επειδή υπήρξε μια έκτακτη ανάγκη. Θέλει μια συνολική αντιμετώπιση, γιατί διαπιστώνουμε ότι η τηλεεργασία είναι ένα πολύ σοβαρό και καλό εργαλείο για να αποσυμφορηθεί η πόλη από το έντονο κυκλοφοριακό, συν τα μέσα μαζικής μεταφοράς που εννοείται ότι πρέπει να εξυγχρονιστούν. Έτσι. Σε όλο το... Τι καινούργια ετοιμάζει η εταιρεία για φέτος, τι σχεδιασμός υπάρχει? Στο σχεδιασμό εστιάζουμε σε αυτό που πιστεύουμε ότι είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα των σύγχρονων πόλεων παγκοσμίως, αλλά εμείς εστιάζουμε στην Ευρώπη, που είναι αυτό που λέμε sustainability, βιωσιμότητα. Μάλιστα. Η κλιματική αλλαγή αλλάζει δραστικά το περιβάλλον που ζούμε. Οι πόλεις μας δεν είναι βιώσιμες και άρα αν δεν δημιουργήσουμε εργαλεία τα οποία συλλέγουν, αναλύουν τα δεδομένα, τα πολλαπλά δεδομένα και μετράνε, δίνουν λύσεις και μετράνε το αποτέλεσμα, οποιαδήποτε παρέμβαση γίνεται μάλλον θα πέφτει στο κενό. Θα είναι προσπροσματική. Ακριβώς. Οπότε θέλουμε τα επόμενα χρόνια να δημιουργήσουμε την πρώτη πλατφόρμα βιώσιμων πόλεων και βιωσιμότητας πόλεων στην Ευρώπη και προς αυτό το σκοπό εργαζόμαστε. Να πούμε ότι η εταιρεία έχει 9 χρόνια παρουσία. Σωστά. Στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και ήταν από τις πρώτες startup εταιρείες και μάλιστα πολύ βραβευμένη. Μπράβο. Άλλη χώρα που πιθανόν να ετοιμάζετε να μπείτε? Στα πλάνα μας έχουμε και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Ναι. Δεν είναι εύκολο γιατί ο δημόσιος τομέας είναι δύσκολος, έχει διαφορετικό νομικό πλαίσιο, έχει διαφορετικά procurement. Και πολλά οικονομικά προβλήματα, θεσμικά, πείτε τα κύριε Μπουγαδά. Πολλά οικονομικά προβλήματα. Δηλαδή εσείς παρέχετε υπηρεσίες και δεν τις πληρώνεστε. Αυτό να είναι... Είναι δύσκολος, γι' αυτός είναι και ένας από τους λόγους που δεν υπάρχουν πολλές startup εταιρείες, νεοφυείς εταιρείες στο λεγόμενο government technology. Έτσι. Σωστά. Ενώ όλοι οι άλλοι τομείς οικονομίας, ας πούμε, έχουν αλλάξει εντελώς από τις νεοφυείς εταιρείες. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστούμε θερμά που ήρθατε. Ευχαριστώ και εγώ. Θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε και στη διάρκεια της χρονιάς. Με τα χαράς. Να είστε καλά, καλή χρονιά και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους.